Γεια σας, ονομάζομαι Θανάσης Τσουτσάνης, είμαι ορθοπαιδικός χειρουργός στο νοσοκομείο Υγεία, διευθυντής της 6ης Ορθοπαιδικής Κλινικής και διδάκτορ του Πανεπιστημίου Αθηνών. Αποφάσισα σήμερα να σας μιλήσω για κάτι πολύ συχνό που αφορά την αρθροπλαστική του ισχύου και του γόνατος. Είναι χειρουργία που γίνονται πολύ συχνά, διότι και το αίτιο που προκαλεί αυτά τα χειρουργία είναι πολύ συχνό. Να ξεκινήσουμε με την πρώτη ερώτηση, κύριε Τσουτσάνη. Λοιπόν, μπορείτε να μας πείτε γιατί έχει αυξηθεί τον τελευταίο χρόνο ο αριθμός των χειρουργείων? Βεβαίως. Δύο είναι οι λόγοι βασικοί. Ο πρώτος λόγος είναι ότι έχει αυξηθεί πολύ το προσδόκιμο επιβίωσης. Δηλαδή, οι άνθρωποι ζουν περισσότερο τώρα, χάρη στα επιτεύγματα της ιατρικής. Υπολογίστε ότι πάνω του 25% του πληθυσμού της Ευρώπης αυτή τη στιγμή είναι πάνω από 65 ετών. Επίσης, υπολογίστε ότι το 18% των ατόμων αυτών πάσχουν από συμπτωματική οστεοαρθρίτιδα. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, το κύριο αίτιο είναι μια εκφυλιστική νόσος που λέγεται εκφυλιστική οστεοαρθρίτιδα και για το ισχύο και για το γόνατο, όπου κατά κύριο λόγο αποτελεί τον κύριο λόγο για να γίνει ένα χειρουργείο αρθροπλαστικής του ισχύου και του γόνατου. Υπάρχουν και άλλα αίτια βέβαια, όπως η άσθητη νέκρωση, όπως ρευματολογικού τύπου νοσήματα ή μετατραυματική αρθρίτιδα, αλλά στο 90% των περιπτώσεων είναι χειρουργία που γίνεται λόγω της εκφυλιστικής οστεοαρθρίτιδος. Να γνωρίζετε ότι στις δυτικές κοινωνίες τα νοσήματα των οστών και των αρθρώσεων αποτελούν το 50% των χρόνιων παθολογικών νοσημάτων σε άτομα πάνω από 50 έτη. Και από τα νοσήματα των οστών και των αρθρώσεων η οστεοαρθρίτιδα είναι το πιο συχνό σε άτομα πάνω των 50 και αποτελεί την κύρια αιτία ανικανότητος σε ηλικιωμένα άτομα. Ο δεύτερος λόγος είναι ότι είναι χειρουργία που σε κάνουν καλά. Είναι κλινικά πολύ αποτελεσματικά. Αυτό ήταν ο δεύτερος κύριος λόγος. Πολύ σημαντικό. Μας ρωτούν πότε πρωτοεξεκίνησαν αυτά τα χειρουργία και τι πρόοδος έχει υπάρξει τα τελευταία χρόνια. Ακούστε, τα χειρουργία της αρθροπλαστικής του ισχύου, όπως η αρθροπλαστική του γόνατος, ξεκίνησαν στη δεκαετία του 60. Λίγο αρχές της δεκαετίας του 60 η αρθροπλαστική του ισχύου, προς το τέλος της δεκαετίας του 60 η αρθροπλαστική του γόνατος. Και σήμερα η αρθροπλαστική θεωρείται ένα από τα μεγαλύτερα επιτεύγματα της ιατρικής του 20ου αιώνα. Από τότε έχουν περάσει πάρα πολλά χρόνια. Τα πρώτα χρόνια ήταν χειρουργία, να το πω έτσι, γκραν κινιόλ, δηλαδή οι ασθενείς μετακινητζόντουσαν πολύ, είχαν πολύ σοβαρά, πολύ δύσκολη αποθεραπεία. Κάποιες φορές χρειαζόταν και η νοσηλεία σε μονάδα εντατικής θεραπείας. Ήταν πολύ μεγάλα και βαριά χειρουργία και ακόμα είναι μεγάλα χειρουργία. Απλώς τώρα τα πράγματα έχουν βελτιωθεί σημαντικά. Και τι είναι η ρομποτική χειρουργική όσον αφορά δηλαδή τις αρθροπλαστικές? Ακούστε, καταρχάς πρέπει να πω και να ξεκαθαρίσω ότι δεν υπάρχει κάποιο ρομπότ που μπαίνει μέσα στη χειρουργική αίθουσα και χειρουργεί. Πολλοί κόσμος νομίζει ότι μπαίνει κάποιο ρομπότ ή κάποιο ρομπότ κάνει το χειρουργείο. Και να σας πω ότι πέρα από την ορθοπαιδική, η ρομποτική χειρουργική χρησιμοποιείται και σε άλλες ειδικότητες όπως η γυναικολογία, η ουρολογία, η γενική χειρουργική, για ορισμένα χειρουργία, όχι για όλα. Στην ορθοπαιδική, τα ρομποτικά μηχανήματα υποβοήθησης, ο ρομποτικός βραχίωνας για να είμαι πιο ακριβής, είναι η εξέλιξη των μηχανημάτων πλοήγησης τα οποία πρωτοεμφανίστηκαν πριν από 20-25 χρόνια. Είχα την τύχη να χρησιμοποιήσω πριν από 20 χρόνια τα πρώτα τέτοια μηχανήματα και στην πορεία, τα οποία για να είμαστε ειλικρινείς δεν έδειξαν κλινικά κάποια ανωτερότητα σε σχέση με την μη χρήση τους. Τα τελευταία 10 χρόνια θα έλεγα έχει αρχίσει να μπαίνει στη ζωή μας και η ρομποτική υποβοήθηση στην αρθροπλαστική του ισχύου και του γόνατος. Ξεκίνησε από την αρθροπλαστική του γόνατος και συγκεκριμένα για ένα συγκεκριμένο χειρουργείο που είναι η μόνο διαμερισματική αρθροπλαστική του γόνατος, δηλαδή στις περιπτώσεις που δεν είναι πολλές βέβαια, αποτελούν το 15% περίπου όλων των περιπτώσεων, που χρειάζεται να αλλάξουμε, να το πω έτσι, το μισό του γόνατος και όχι όλη την άρθρωση. Μετά εξελίχθηκαν και για ολική αρθροπλαστική, δηλαδή στα χειρουργεία που αλλάζουμε όλη την άρθρωση του γόνατος και κατόπιν και στην αρθροπλαστική του ισχύου. Το μεγάλο πλεονέκτημα της ρομποτικής υποβοήθησης είναι ότι μπορείς να προσχεδιάσεις τον τρόπο που θες να εξελιχθεί το χειρουργείο πριν βρεθείς στη χειρουργική αίθουσα. Δηλαδή, βάζεις κάτω μια αξονική τομογραφία που έχει γίνει στον ασθενή
και πάνω σε αυτή τοποθετείς τα εφυτεύματα μέσα σε ένα κομπιούτερ έξω από την αίθουσα του χειρουργείου και με το ρομποτικό βραχίωνα την ώρα του χειρουργείου μπορείς να αναπαραγάγεις ακριβώς αυτό το οποίο έχει επιλέξει. Η επιλογή όμως είναι καθαρά του χειρουργού για το πώς θα μπει, τι κλίση θα έχει, γιατί να μπει έτσι. Δεν είναι θέμα ρομπότ. Ίσως μετά από πολλά χρόνια και με την έλευση του AI να αντικατασταθεί και αυτή η σκέψη του χειρουργού. Προς το παρόν είμαστε πολύ μακριά από αυτό. Το βασικό πλεονέκτημα δηλαδή είναι η σωστή τοποθέτηση των εφημετευμάτων, δηλαδή αυτό που ζητάγαμε και από τα παλαιότερα μηχανήματα πλοήγησης. Λέω παλαιότερα, αν και υπάρχουν και τώρα αρκετά πιο πρόσφατα. Να πω γενικώς ότι υπάρχουν 4 ρομποτικά μηχανήματα για την αρχιπλαστική του ισχύου του γόνατος στον κόσμο. Εγώ έχω πιστοποιηθεί για τα 2 από αυτά και πιστεύω ότι αυτό το μηχάνημα το οποίο λέγεται MEICO και δουλεύουμε στο νοσοκομείο Υγεία είναι όχι επειδή δουλεύω εγώ στο νοσοκομείο, αλλά είναι μάλλον το καλύτερο μηχάνημα ρομποτικό που υπάρχει για την αρχιπλαστική του ισχύου του γόνατος. Νομίζω ότι απαντήσατε για τα πλεονεκτήματα της ρομποτικής χειρουργικής, που ήταν μια ερώτηση. Άρα, ένα πλεονέκτημα είναι η αξιοπιστία και η ακρίβεια του μηχανήματος. Μπορείτε να μας πείτε όμως αν έχουν πράγματα και για τον ασθενή, δηλαδή μεταχειρητικά, αν αυτό αλλάζει την πορεία του? Ακούστε, η πορεία αλλάζει εφόσον γίνει ένα σωστό χειρουργείο και γίνει σωστή τοποθέτηση των εφητευμάτων. Αν αυτό δεν γίνει σωστά, όπως καταλαβαίνετε, το χειρουργείο προφανώς και δεν θα πάει καλά. Αυτός είναι ο σκοπός δηλαδή. Ωραία. Μας ρωτούν για την τεχνική άμυς του ισχύου και ποια είναι τα πλεονεκτήματα αυτής της μεθόδου. Εγώ είμαι ένας από τους εκπαιδευτές της τεχνικής αυτής και εδώ στο νοσοκομείο μας έχουμε γίνει και reference center για αυτή την τεχνική ευρωπαϊκό. Είναι μια πρωτοποριακή τεχνική για την αρχιπλαστική του ισχύου και αφορά τον τρόπο που γίνεται το χειρουργείο. Είναι μια τεχνική ελάχιστη επεμβατικότητα στην αρχιπλαστική του ισχύου. Δεν είναι μια φωτοβολίδα, διότι βασίστηκε μετά από πολλές χιλιάδες χειρουργίες σε μια κλασική χειρουργική τεχνική, η οποία τυποποιήθηκε και με τη δημιουργία κάποιων ειδικών εργαλείων που είναι απαραίτητα, εξελίχθηκε σε μια τεχνική ελάχιστη επεμβατικότητα. Το βασικό της πλεονέκτημα δεν είναι η μικρή τομή του δέρματος, η οποία είναι πραγματικά μικρή σε σχέση με τις κλασικές χειρουργικές τομές. Αλλά είναι ότι από μέσα δεν κόβονται μύες, δεν κόβονται θένοντες, δεν κόβονται νεύρα. Σε μικρότερο ή σε μεγαλύτερο βαθμό, όλες οι χειρουργικές τεχνικές απαιτούν να κοπεί κάποιος μυς, κάποιος θένοντας. Στην τεχνική άμυς ακολουθούμε ένα μονοπάτι μέσω μύιο και μέσω νεύριο και φτάνουμε στην άρθρωση χωρίς να χρειαστεί να έχουμε κόψει τίποτα. Διατηρούμε ακόμα και τον αρθρικό θύλακο. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, έχει πολύ σοβαρό πλεονέκτημα στην αποθεραπεία. Επίσης, η τεχνική άμυς μπορεί να χρησιμοποιηθεί ταυτόχρονα μέσω συστήματα πλοήγησης, κατεύθυνσης. Αν και αυτή από μόνη της έχει κάποια εργαλεία που την κάνουν αυτή τη δουλειά. Το πλεονέκτημα είναι όλο για τον ασθενή. Δηλαδή, δεν χρειάζεται μετάγγιση αίματος ποτέ. Να μην πω ποτέ, σχεδόν ποτέ. Σχεδόν, ναι. Δεν πρέπει να είμαστε έτσι απόλυτοι χειρουργοί. Το δεύτερο είναι ότι η αποθεραπεία είναι πολύ πιο γρήγορη. Δηλαδή, ο ασθενής μετά από λίγες ώρες από το χειρουργείο σηκώνεται να βαδίσει. Η διάρκεια παραμονής στο νοσοκομείο είναι από 24 μέχρι 48 ώρες, δηλαδή ένα βράδυ ή δεύτερο βράδυ. Όταν φεύγει από το νοσοκομείο, είναι σε θέση, έχει αυτονομία, είναι σε θέση να σηκώνεται από το κρεβάτι, να πηγαίνει τουαλέτα, στο διάδρομο, του δείχνουμε και σκαλοπάτια. Φεύγει βέβαια με το αυτοκίνητό του. Δεν οδηγά ο ίδιος. Είναι πολλοί ασθενείς μου οι οποίοι έχουν φύγει οδηγώντας, μου το έχουν πει μετά βέβαια, αλλά εμένα η δική μου οδηγία δεν είναι αυτή. Επίσης, πολλές φορές, τις περισσότερες μάλλον φορές, έχουν να κάνουν με πολύ ηλικιωμένους ασθενείς που έτσι κι αλλιώς έχουν πολύ σοβαρά προβλήματα. Η αποθεραπεία είναι, και αυτό είναι το πλεονέκτημα της τεχνικής ελάχιστης επεμβατικότητας, είναι πολύ πιο σύντομη και βασικά πιο ανώδυνη. Απλά παυσίπονα τύπου ντεπών χρειάζεται να δώσουμε. Ένα άλλο θέμα το οποίο έχει πλεονέκτημα αυτή η τεχνική είναι το θέμα του εξαρθρήματος, που είναι μια επιπλοκή της αρθροπλαστικής του ισχύου, διότι από τη στιγμή που κρατάς όλες τις μυϊκές ομάδες ανέπαφες γύρω από την άρθρωση, η σταθερότητα της άρθρωσης αυξάνεται σε σημαντικό βαθμό. Επίσης, ένα άλλο πρόβλημα που συχνά μπορούμε να το συναντήσουμε μετά από μια αρθροπλαστική του ισχύου είναι το να μην έχουμε ισοσχελία, να υπάρχει ανισοσχελία. Με τεχνική άμυση, επειδή ο ασθενής, το χειρουργείο γίνεται σε ύπτια θέση,
Διαχειριτικά μετράς την ώρα του χειρουργείου το μήκος των άκρων. Όπως επίσης αυτό μπορεί να το κάνεις και με ένα ειδικό ακτινοσκοπικό μηχάνημα. Ενώ στις άλλες κλασικές τεχνικές, την οπίστια, την πλάγια, τον πληστροπλάγια, ώστε εμείς είναι στα πλάγια, δεν είναι ύπτια. Είναι ένα άλλο σημαντικό πλεονέκτημα αυτής της τεχνικής, αυτής της μεθόδου. Είναι μια τεχνική η οποία αναστάτωσε, αν θέλετε, την ορθοπαιδική κοινότητα όταν πρωτοεμφανίστηκε. Όλοι εστράφησαν προς τεχνικές ελάχιστης επεμβατικότητας. Πρέπει να σου πω ότι οι τεχνικές ελάχιστης επεμβατικότητας θεωρούνται ένα από τις μεγαλύτερες προόδους της χειρουργικής τα τελευταία 20 χρόνια. Δεν αφορά μόνο την ορθοπαιδική. Η τάση σήμερα είναι η επίτευξη του επιθυμητού αποτελέσματος με όσο λιγότερη βλάβη στους ιστούς. Αυτό επιτυγχάνεται απόλυτα. Είναι μια τεχνική πλέον που γίνεται στα πιο γνωστά ορθοπαιδικά κέντρα του κόσμου. Όχι μόνο στην Ευρώπη, από όπου πρωτοξεκίνησε, δεν ξεκίνησε στην Αμερική η τεχνική, είναι της Γαλλικής Σχολής αρχικά. Τώρα βέβαια γίνεται στα πιο γνωστά ορθοπαιδικά κέντρα της Ευρώπης, στην Αμερική και στην Αυστραλία. Αντίστοιχη τεχνική είναι και η ΜΙΚ. Η ΜΙΚ είναι κάτι αντίστοιχο, είναι για την αρθροπλαστική του γόνατος, όπου η βασική διαφορά με την κλασική χειρουργική τεχνική πάλι δεν είναι ότι γίνεται με μια μικρότερη τομή δέρματος, είναι ότι δεν χρειάζεται να κόψουμε τον εκτατικό μηχανισμό, δηλαδή τον δέοντα του τρακεφάλου. Και δεν χρειάζεται να κάνουμε αναστροφή της επιγονατίας. Τεχνικά θέματα πιθανά ο κόσμος δεν μην πολύ καταλαβαίνει. Αλλά πάλι το αποτέλεσμα είναι αυτό, δηλαδή να μην χρειαζόμαστε μεταγγίσεις και να έχουμε μια πιο δύσκολη αποθεραπεία. Βέβαια, η αποθεραπεία στα αρθροπλαστική του γόνατος είναι πιο δύσκολη από το ισχύο λόγω της άρθρωσης. Αλλά λίγο πολύ τα στάδια και η αποθεραπεία ακολουθούν τον ίδιο μονοπάτι. Σε ποιες περιπτώσεις επιλέγεται και θεωρείται αναγκαία η επέμβαση? Ακούστε, στα τελικά στάδια ο οστεοαρθρίτιδος δεν υπάρχει άλλη λύση. Δηλαδή, στα αρχικά στάδια ο οστεοαρθρίτιδος, εντάξει, η φυσικοθεραπεία, η λιγομυϊκή ενίσχυση, η διατήρηση του εύρους κίνησης των αρθρώσεων του ισχυού ή του γόνατος, η έχηση, ειδικά για το γόνατο, ουσιών όπως το ιαλουρονικό ή το PRP, Platinum Rich Plasma, μπορούν να ανακουφίσουν για ένα χρονικό διάστημα, δεν δίνουν λύση, δεν μπορούν να θεραπεύσουν. Στα τελικά στάδια ο οστεοαρθρίτιδος η λύση είναι χειρουργική. Το χειρουργείο λέγεται ολική αρθροπλαστική του ισχύου για το ισχύο, ολική αρθροπλαστική του γόνατος για το γόνατος. Δεν υπάρχει κάτι άλλο στον κόσμο αυτή τη στιγμή. Αυτό που ενδιαφέρει πολύ τον κόσμο έχει να κάνει με την αποθεραπεία και το πότε επιστρέφει στην καθημερινότητά του, στις δραστηριότητές του. Για παράδειγμα, μας ρωτούν ότι αν μετά από αρθροπλαστική μπορούν να οδηγήσουν. Βεβαίως. Θα σας το πω διαφορετικά. Στις Ηνωμένες Πολιτείες, ό,τι και να κάνεις, απαγορεύεται σχεδόν για νόμου στις περισσότερες πολιτείες κάποιος που έχει κάνει αρθροπλαστική ισχύου να οδηγήσει πριν τις 6 εβδομάδες. Δηλαδή, αν προκαλέσουν ένα ατύχημα, η ασφάλεια δεν θα τους καλύψει. Θα σας έλεγα ότι με σιγουριά μετά το μήνα μπορεί κάποιος να οδηγήσει, αν και ειδικά στην αρθροπλαστική του ισχύου, πολλοί ασθενείς μου οδηγούν από το πρώτο δεκαήμερο. Μου το λένε όταν έρχονται σε επανεξέταση το μήνα επάνω. Η συμβουλή δικιά μου είναι να οδηγήσεις μετά το μήνα, παρόλο που είσαι ικανός να το κάνεις και πολύ πιο πριν. Ηλικιακά παίζει κάποιο ρόλο, δηλαδή η ηλικία του ασθενή είναι κριτήριο για να κάνει ή να μην κάνει αυτή την επέμβαση? Ακούστε, υπήρχε η τάση παλαιότερα και υπάρχει και τώρα βέβαια, αυτά τα χειρουργεία να πηγαίνουν όσο πιο πίσω. Υπάρχουν όμως περιπτώσεις και σε νέους ασθενείς, δηλαδή κάτω από τον 60, αυτό εννοώ νέος, εγώ, όπου η ποιότητα ζωής έχει χαλάσει τόσο πολύ, δεν μπορεί να αυτοξυβρεθεί κάποιος, δεν μπορεί να πάει στη δουλειά του, πονάει πολύ, οπότε δεν μπορεί να του πεις του άλλου. Είναι 40 ετών, περίμενε μέχρι τα 60 να περάσει 20 χρόνια να υποφέρεις για να έρθει να χειρουργείς και προχωράμε στο χειρουργείο. Ένα μεγάλο πλεονέκτημα που υπάρχει τώρα πια είναι στα υλικά. Παλαιότερα και οι παλαιότερες γενιάς ορθοπαιδικοί προσπαθούσαν αυτό να παρατείνουν. Δηλαδή πριν τα 60 σου λέγανε μη χειρουργηθείς. Γιατί υπήρχε ένας αδύναμος κρίκος σε όλη την αλυσίδα που ήταν τα υλικά. Τα υλικά τώρα, δεν σας το είπα πριν, στις προόδους της αρθροπλαστικής έχουν βελτιωθεί πάρα πολύ. Δεν έχουν φθορά πια. Η φθορά είναι αμεληταία. Χρησιμοποιούμε πολυεθυλένια τα οποία έχουν απειροελάχιστη φθορά σε σχέση με τα πολυεθυλένια που χρησιμοποιούσαμε μια εποχή. Είναι τα σημεία που γίνεται η επαφή μέσα στην άρθρωση, όπου γίνεται η κίνηση. Και κατά κύριο λόγο και εγώ προσωπικά χρησιμοποιώ σχεδόν σε όλες τις περιπτώσεις πια τα κεραμικά υλικά. Δεν είναι κεραμικά όπως το φαντάζεται ο κόσμος, είναι στην ουσία ένα ψημένο μέταλλο, το οποίο είναι τόσο ανθεκτικό που δεν χαλάει ποτέ. Το αδύνατο σημείο της αρθροπλαστικής πια είναι το κόκαλο του ασθενούς που με την πάροδο των ετών, ξέρετε, τα κόκαλά μας γίνονται πιο εύθραστα, αραιώνουν, παθαίνουν οστεοπόρωση. Δηλαδή, θα σας έλεγα ότι το πρόβλημα των υλικών που μας έκανε παλιά να αποφεύγουμε το χειρουργείο σε σχετικά
νεαρές ηλικίες, θα σας έλεγα έχει εκλείψει. Έχει τύχει να χειρουργήσω παιδί 16,5 ετών. Είναι το πιο μικρό άτομο που έχω κάνει. Ήταν ένα παιδάκι όμως που δεν μπορούσε να πάει στο σχολείο του καν. Είχε κοντίνει το πόδι του 3-4 εκατοστά. Δεν μπορούσε αυτό το παιδί να το αφήσει να υποφέρει για κάμποσα χρόνια. Ναι. Και χειρουργήθηκε. Δεν μπορούσε ούτε καν να πάει στο σχολείο. Ήταν τρομερή κατάστασή του. Ρωτούν και για τα αθλήματα. Δηλαδή, μετά από μια αρθροπλαστική ισχύου και γόνατος, υπάρχουν αθλήματα που επιτρέπονται, αθλήματα που ίσως πρέπει να καθυστερήσουν οι ασθενείς να επανέλθουν. Ακούστε, θεωρητικά μπορεί να γίνει οποιοδήποτε άθλημα. Άνετα μπορεί να παίξει κάποιος τένις, άνετα μπορεί να κάνει ποδήλατο, να κολυμπήσει, να κάνουν πολλοί πιλάτες αν θεωρείται άθλημα. Εγώ αυτό που λέω στους ασθενείς μου είναι να αποφεύγουν τα λεγόμενα contact sports, δηλαδή ας πούμε το ποδόσφαιρο ή το μπάσκετ. Πράγματα τα οποία και από ένα τραυματισμό μπορεί να δημιουργήσουν πρόβλημα, ένα τζατζάρισμα στο ποδόσφαιρο. Γενικώς λέω να αποφεύγουν τα αθλήματα χωρίς να είναι απόλυτο αυτό που έχουν άλματα. Θεωρητικά όμως μπορούν να γίνουν όλα τα αθλήματα. Πάντως μια δραστηριότητα είναι κάτι που ενδείκνυται, δηλαδή μετά ο ασθενής από μια τέτοια επέμβαση. Όχι, εγώ αυτό που λέω είναι, αναφερόμαστε σε άτομα τα οποία είναι ενεργά πολύ, σχετικά νέα, δεν μιλάμε για άτομα 90, 95, 85 ετών που συνήθως δεν έχουν σοβαρή αθλητική δραστηριότητα και τα χειρουργία γίνονται και σε άτομα πάνω από 90 πια. Αυτό που λέω είναι συνεχίστε να κάνετε το σπορ που κάνετε. Αν παίζατε ποδόσφαιρο, πηγαίνετε με το παιδί σας και ρίχνετε ένα σουτάκι. Μην μπείτε σε αγώνα ανταγωνιστικό με κάποιον άλλον. Γενικώς όμως δεν απαγορεύεται κάποιο άθλημα. Αυτά που αρέσουν περισσότερο είναι ποδήλατο, τζόκινγκ, κολύμπι, τένις επίσης. Πολύ ωραία. Κύριε Τσουτσάνη, θα σας πω την τελευταία ερώτηση για σήμερα. Αν και το έχετε απαντήσει, αλλά ποια είναι η καλύτερη θεραπευτική επιλογή για την οστεοαρθρίτιδα? Ακούστε, όπως σας είπα, η οστεοαρθρίτιδα είναι μια εκπληκτική νόσος. Στο 90% των περιπτώσεων τη βλέπουμε με την πάροδο των ετών, γι' αυτό τη βλέπουμε και σε άτομα συνήθως μετά τα 60-65. Στα αρχικά στάδια οστεοαρθρίτιδος δεν χειρουργείς βέβαια, δεν χειρουργείς με την μικρή ενόχληση. Αλλά το χειρουργείο το σκέφτεσαι όταν πια αρχίζει να χαλάει η ποιότητα ζωής κάποιου. Δηλαδή, όταν στην καθημερινότητά του και με διάρκεια έχει πόνο, έχει χολότητα, δεν μπορεί να βαδίσει, δεν μπορεί να κάνει τις καθημερινές δραστηριότητες. Στα αρχικά στάδια η αντιμετώπιση, όπως είπα, είναι συντηρητική, με κάποιες ασκήσεις, με έγχυση, ειδικά για το γόνατο, όχι στο ισχύο, δεν πολύ χρησιμοποιούνται ιαλουρονικό ή του λεγόμενου PRP, το Platelet Rich Plasma, αντιφλεγμονώδη, η λήψη ουσιών από το στόμα τύπου ιαλουρονικό που είναι πολύ της μόδας, υπάρχει ένα πολύ μεγάλο εμπόριο γύρω από αυτά. Παρόλο που υπάρχουν ασθενείς που μου λένε ότι από εδώ που ξεκινήσανε έχουν βελτίωση, δεν έχουν αποδείξει ότι έχουν κάποια αποτελεσματικότητα σε καμία σοβαρή δικιά μας έρευνα, ενώ στο πλαίσιο το επιστημονικό, γιατί εμείς η ιατρική βασίζεται στο λεγόμενο evidence-based, δηλαδή σε βάσεις που σε πράγματα που είναι αποδεδειγμένα, όχι στο μου φάνηκε, μόνο σε κάτι το οποίο... Σε μελέτες που έχουν τουλάχιστον... Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Πιστεύω να βοήθησα λίγο τους θεατές ώστε να κατάλαβαν κάτι παραπάνω, αν και οι περισσότεροι βλέπω ότι είναι πληροφορημένοι με τα... Γενικώς ο κόσμος τώρα πια, ακόμα και όταν έρχεται αρχιωθεί, έχει ήδη αρκετή πληροφορία, όπως παλιά που πραγματικά ερχόντουσαν χωρίς να ξέρουν καν τι σημαίνει αρθροπλαστική. Ευχαριστούμε πολύ.